Λοιπόν, πλησιάζουμε στα δίδα της Εστάνης, έχει την Τρίπολη. Δεν θα πληρώσουμε. Γιατί δεν ανεχόμαστε να μας κλέβουν οι εταιρείες για δρόμους που πληρώνουμε τόσα χρόνια με φόρους. Σωστός. Είναι δικοί μας, μας ανήκουν και θα περάσουμε έτσι χωρίς να πληρώσουμε. Θα σας δείξουμε και πώς γίνεται. Μερικές ανάσες πριν φτάσουμε στο σημείο στο οποίο θα δείξουμε σε όλο τον κόσμο αυτή τη στιγμή πώς αντικοραβιεύουν οι κυβερνήσεις, η Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς απλά με μια πολύ απλή χειρονομία χωρίς ιδιαίτερες προσπάθειες μπορεί να σπάσει αυτή τη στιγμή ένα δυσβάσταχτο επιπλέον βάρος που είναι μετακίνηση δρόμους, για δρόμους που όλοι έχουμε πληρώσει. Απλά θα σπρώξουμε την μπάρα μπροστά και θα ανοίξει. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να ετοιμαστώ σιγά σιγά. Έχω το ύψιστο καθήκον. Εδώ είναι που πήγαμε να το πούμε. Εμένα το δίνει σε μένα για να σας ανοίξει. Ο Μάριος αυτή τη στιγμή ανοίγει την μπάρα. Τη σπρώχνει απλά μπροστά, σαν να είναι μια πόρτα, πολύ απλό. Προχωράμε λίγο. Μπαίνουμε πάλι μες στα μάξι και φεύγουμε. Απλά Αυτό ήταν, πολύ απλή κίνηση. Μπορείτε να την κάνετε όλοι Πόσο σας. απλά μπορεί να γίνει κάτι το οποίο είναι από τα πιο απλά πράγματα που μπορεί να κάνει για να δείξουμε την αντίθεσή μας και στα νέα μέτρα, αλλά και σαν να αναφέρει το δικαίωμα της λαϊκής οικογένειας, το οποίο είναι να μπορεί να μετακινείται ελεύθερα στους δρόμους για τους οποίους έχει πληρώσει.